Ευλογημία Πάτερ, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, είπεν ο Κύριος, εγώ είμαι η Ανάστασης και η ζωή. Ο πιστεύων εις εμέ, καν αποθάνει ζήσετε, και πας ο ζώων και πιστεύων εις εμέ, που μη αποθάνει εις τον αιώνα. Σε έναν κόσμο που ιδιαίτερα στις μέρες μας δοκιμάζεται από την απειλή του χειρότερου εχθρού μας, από την απειλή του θανάτου. Τώρα, στον καιρό που ο Θεός ξέρει γιατί επετράπει να ενσκύψει αυτή η λέλαπα που θερίζει ανθρώπινες ζωές. Εκατόμβες σχεδόν είναι οι άνθρωποι που χάνουν τη ζωή τους στη μικρή πατρίδα μας και πολλές χιλιάδες κάθε μέρα παγκοσμίως. Και η μόνη στάση απέναντι σε αυτούς τους νεκρούς, αλλά και στους ζωντανούς που αφήνουν πίσω τους και κακά τα ψέματα, άλλαξε ριζικά η ζωή τους, δεν θα είναι ποτέ πια ίδια, εφόσον έχουν χάσει ανθρώπους τους. Η μόνη στάση είναι η στάση της προσοχής, της προσευχής και του σεβασμού στα ανθρώπινα δράματα που εκτιλήσονται γύρω μας. Αυτό είναι το μίνιμουμ, είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε εμείς. Τίποτα άλλο δεν μπορούμε να κάνουμε. Αυτός που μπορεί να κάνει είναι ο Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός. Αυτός που γι' αυτό ενυνθρώπισε, γι' αυτό έγινε Θεάνθρωπος, για να τα βάλει με τον θάνατο και φυσικά να τον νικήσει. Με τον θάνατο που δεν μπορούμε να τα βάλουμε και να τον νικήσουμε εμείς. Να η μόνη παρηγοριά που μπορεί να σταλάξει στην ψυχή του ανθρώπου για τον θάνατο. Ο λόγος του Κυρίου. Εγώ είμαι η Ανάστασης και η ζωή. Ο πιστεύων εις εμέ, καν αποθάνει ζήσετε, και πάσο πιστεύων εις εμέ, ου μη αποθάνει εις τον αιώνα, λέγει ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός σήμερα, στην Μάρθα, την μία από τις αδελφές του Λαζάρου, που οδύρετο θρηνούσα τον αδελφό της. Είναι λοιπόν τα λόγια του Χριστού μας, αυτά που μας ξεκαθαρίζουν ορισμένες αλήθειες σχετικά με τον θάνατο και με την Ανάσταση. Μία εβδομάδα πριν τη δική του Ανάσταση, ο Χριστός μας, η Εκκλησία μας, που είναι το σώμα του Χριστού, που είναι ο ίδιος ο Χριστός μας παρατηνόμενος στους αιώνες, η Εκκλησία μας πάλι για Ανάσταση μας λέει. Μας εισάγει στην Ανάσταση, γιατί έτσι είναι ο θάνατος και η Ανάσταση στην Εκκλησία μας. Είναι ενωμένα. Είναι οι δύο όψεις του ιδίου εικονίσματος. Το Ιερό Ευαγγέλιο έχει στη μία όψη του τον Σταυρό, δηλαδή τον θάνατο του Χριστού μας, και στην άλλη την Ανάσταση. Ο Χριστός είναι αυτός που ένωσε τον θάνατο με την Ανάσταση, που νίκησε το θάνατο, που κατήργησε τον θάνατο. Ας δούμε λοιπόν ποιες είναι οι μορφές του θανάτου και ποια είναι η έννοια των λόγων του Χριστού μας. Ο θάνατος, αγαπητοί αδελφοί, σύμφωνα με την πίστη της Εκκλησίας μας, σύμφωνα με τους Αγίους, έχει τρεις μορφές, τρεις έννοιες.
Η μία η έννοια είναι ο πνευματικός θάνατος. Είναι δηλαδή ο θάνατος αυτός που επέρχεται λίγο-λίγο και σιγά-σιγά, πώς? Με την αμαρτία. Αυτός ο θάνατος, εάν δεν διορθωθεί και δεν θεραπευτεί, και πώς θεραπεύεται αυτός ο θάνατος? Μα φυσικά μας το λέγει ο ίδιος ο Κύριος μας εκεί στην περίφημη παραβολή του Ασώτου, όπου ο Χριστός μας βάζει στο στόμα του Θεού Πατέρα τα εξής λόγια όταν γυρνά ο άσωτος Υιός. 2 φορές μάλιστα ο Χριστός μας λέει τα ίδια λόγια. Ο Χριστός μας που δεν λέει πολλά λόγια, μερικές φορές τα διπλώνει τα λόγια του. Τα λέει 2 φορές, σαν να λέει προσέξτε τα, προσέξτε τα. Τι λέει ο Θεός Πατέρας? Λέει ούτως ο Υιός μου, για τον άσωτο γιο του που γύρισε, ούτως ο Υιός μου νεκρός ειν και ανέστη. Και το λέει 2 φορές. Μα πώς ήταν νεκρός? Δεν τον είχε πυροβολήσει κανένας. Δεν τον είχε σκοτώσει ούτε με πιστόλι ούτε με μαχαίρι. Ήταν νεκρός από την αμαρτία. Και πώς αναστήθηκε αφού δεν είχε πεθάνει? Μα είχε πεθάνει πνευματικά, λίγο-λίγο κάθε μέρα όλο και περισσότερο πέθαινε. Αλλά πώς αναστήθηκε? Με τη μετάνοια. Άρα λοιπόν ο πνευματικός αυτός θάνατος που επέρχεται λίγο-λίγο με την αμαρτία, εάν δεν θεραπευτεί με τη μετάνοια, θα μας οδηγήσει μετά τον βιολογικό θάνατο. Ο βιολογικός θάνατος λοιπόν είναι το δεύτερο είδος του θανάτου. Είναι δηλαδή ο χωρισμός μας, ο χωρισμός της ψυχής από το σώμα. Αυτό το δεύτερο στάδιο δεν θα το αποφύγει κανένας. Κανένας δεν θα μείνει εδώ στη γη για πάντα. Θα αγωνιστούμε όσο μας έχει ο Θεός να αγωνιστούμε και μετά θα φύγουμε από εδώ για να πάμε στην πραγματική πατρίδα. Εάν λοιπόν φεύγοντας από εδώ δεν έχουμε προλάβει και δεν έχουμε φροντίσει να θεραπεύσουμε τον πνευματικό μας θάνατο με την αμαρτία και δεν έχουμε αναστηθεί με την μετάνοια, τότε λοιπόν δυστυχώς εμείς οι ίδιοι έχουμε διαλέξει, κανένας δεν μας στέλνει εκεί, πόσο μάλλον ο Θεός που είναι αγάπη και μας στέλνει όλους κοντά Του, ο Θεός δεν στέλνει κανέναν στην κόλαση, μόνοι μας πάμε εκεί που πάμε. Εάν λοιπόν φύγουμε από εδώ αδιόρθωτοι και με τον πνευματικό θάνατο, τότε θα επέλθει ο αιώνιος θάνατος, αυτό που η Εκκλησία μας το ονομάζει κόλαση, αιώνια. Γι' αυτό λέει ο Χριστός μας λοιπόν ότι εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή και ο πιστεύων σε με, αυτός που πιστεύει σε μένα, καν αποθάνει και όταν θα φύγει από αυτόν τον κόσμο δηλαδή, θα συμβεί αυτό είπαμε, είναι αναπόφευκτο, ζήσετε, θα ζει. Θα φύγει από εδώ, αλλά θα ζει. Και κάθε ένας που πιστεύει σε μένα δεν θα πεθάνει στον αιώνα, δεν θα πεθάνει για πάντα. Θα πεθάνει, δηλαδή θα φύγει από αυτόν τον κόσμο, αλλά αυτό θα είναι απλά ένα πέρασμα, ένα γεφύρι. Αυτή είναι η έννοια των λόγων του Χριστού μας. Και τελειώνουμε με την ευχή που λέμε εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί εν ώψη της μεγάλης εορτής του Πάσχα. Του περάσματος. Αυτό σημαίνει Πάσχα, πέρασμα. Εβραϊκή λέξη είναι Πεσάχ, που σημαίνει πέρασμα και είναι το πέρασμα που μας προσφέρει ο Χριστός μας, που μας πάει από εδώ απέναντι, που μας πάει από την αμαρτία και τον θάνατο στη ζωή την αληθινή. Και η μόνη ευχή που ταιριάζει είναι η καλή Ανάσταση, η οποία έχει 2 έννοιες. Πρώτα απ' όλα να γιορτάσουμε με το καλό την Ανάσταση του Χριστού μας. Αλλά φυσικά ο Χριστός μας γιατί αναστήθηκε? Μήπως αναστήθηκε για λογαριασμό Του? Μήπως είχε καμιά ανάγκη? Μήπως είχε καμιά ανασφάλεια? Μήπως ήθελε να δοκιμάσει? Όχι βέβαια, Θεός φυλάξει, συγχωρέστε μου αυτά που είπα. Ο Χριστός μας αναστήθηκε για μας. Για μας σταυρώθηκε και για μας αναστήθηκε. Για λογαριασμό μας νίκησε τον θάνατο και μας έκανε δώρο την Ανάστασή Του. Άρα λοιπόν όταν ευχόμαστε καλή Ανάσταση, σημαίνει να γιορτάσουμε
όπως πρέπει την Ανάσταση του Χριστού, δηλαδή να ωφεληθούμε από την Ανάσταση Του. Γιατί τι κι αν αναστήθηκε ο Χριστός, αν εγώ, εσύ, ο καθένας δεν επωφεληθούμε από την Ανάστασή Του, είναι σαν να λέμε ότι βρέθηκε το φάρμακο για μια αρρώστια, για τον καρκίνο ας πούμε, που ταλαιπωρεί τόσους συνανθρώπους μας και δεν πάμε να το πάρουμε, δεν πάνε οι καρκινοπαθείς να το πάρουν να κάνουν χρήση. Έτσι συμβαίνει και με την Ανάσταση του Χριστού. Ο Χριστός μας αναστήθηκε, αλλά μόνο όσοι θέλουν να επωφεληθούν από την Ανάστασή Του, επωφελούνται. Και η δεύτερη έννοια της Αναστάσεως είναι αυτή που είπαμε προηγουμένως. Για μας, τους κοινούς θνητούς, τους απλούς ανθρώπους, καλή Ανάσταση, τι σημαίνει? Καλή μετάνοια. Αυτό που είπε ο Χριστός μας στην παραβολή του Ασώτου. Νεκρός ειν και ανέστη. Πώς ανέστη? Με τη μετάνοια. Καλή Ανάσταση λοιπόν για μας σημαίνει καλή μετάνοια, αδελφοί. Αμήν.